Τώρα, συν αδακάριοφλίδες η παρέα, θα λέτε με πώς ένουσαν τα κάλαντα συνό. Τα κάλαντα των Χριστουγέννων αρχίζαν ως εξής. Μετά των Εσπερινών, έξω από την εκκλησία, συνεκεντρώνονται ορισμένοι ηλικιωμένοι, όχι παιδιά. Οι ηλικιωμένοι αυτοί αποτελούσαν μία ομάδα για κάθε χωριό. Πρώτα έλεγαν τα κάλαντα στην εκκλησία. Ναι. Ας πούμε την θεωρούσαν τον πρώτον οίκον, το πρώτο σπίτι του χωριού, στο οποίο και από Θεόν άρξαστε λέγανε οι αρχαίοι, έπρεπε να αρχίσουν από την εκκλησία. Έλεγαν τα κάλαντα στην εκκλησία. Η εκκλησία εδούνε σας φιλοδόρημα. Εδίνει πώς. Εδίνει. Ύστερα αρχίναναν ας έναν ορισμένων σημείων τη χωρί και τελείωναν σε έναν σπίτι. Εσείς λέτε ότι πάντα ετελείωναν Σουκακουσίκα το σπίτι. Καγκουσίκα Τσιγιάννη το σπίτι. Στο σπίτι τελείωναν. Και εκεί αρχίνανε. Εκεί τελευταία στα ξημερώματα πήραν τη Μομαλίκα, την Καβουρμά, έρθηκαν και από εκεί ξεκινούσαν χειμώνες σχεδόν μεθυσμένοι διαλύουσαν. Από εκεί τα πέρασαν ονομασίες. Στην εκκλησία. Πέραν στην εκκλησία από εκεί και από εκεί μετά από την εκκλησία αρχινούσαν λοιπόν στο Χρήστο τον Τάδη, στο Χρήστο εκείνον, όλους. Έπαιρναν επισκέπτες. Για να λέγανε τις χρόνια πολλά. Ναι. Τώρα η ομάδα ξεκίνησε και είπαμε ότι η ομάδα συνοδευόταν ή από ένα λιράριν ή από έναν τουλουμτζί. Παίρνανε σε κάθε ένα σπίτι. Έμπαινανε απέ στην αυλή. Απέ στο σπίτι και έμπαινανε. Όχι. Ο Ξιοκά έστεκανε και ο αρχηγόν έλεγε «Ο Θεόν να πολυχρονείς τον Πασιάν τον Νίκο». Και επ' εκεί έλεγε τα ονόματα όλων των αρσενικών μελών της οικογένειας. Από τον πλέον γέρον έως το μωρόπον. Μέχρι τον και την κούνια φτάνει να ήταν αρνικών. Για τα κορίτσια και για τις γυναίκες τίποτα και έλεγαν. Απές στο σπίτι και έμπαινανε. Έλεγαν τίποτα, καλημέρα, ακούσναν τίποτα. Όχι, αυτά έλεγαν τις ευχές. Ο Θεός να πολυχρονίζει τον τάδε και τον τάδε. Και με εκεί αρχίναν να ψέρνανε. Το κείμενο του καλάντου αυτού είναι το εξής. Καλημέρα σας και πολλούς χρόνους. Ήαν και χαρά στον νοικοκύρη. Ήαν και χαρά σα παλικάρια. Έξω στην αυλή και στο παλάτι, έξω στέκονται τα παλικάρια και θυμίζνε την αφεντιά σου. Αφέντη μου να μη κοιμάσαι. Απόψ η βραδύ καλή βραδύεν. Απόψ η βραδύ Χριστός γενέθε. Χριστός γενέθε και ανεστάθε. Γράφει γράμματα βαστά βαγγέλια. Γράφει γράμματα και τα αναγνώθη. Το Παντόπουλο το τιμημένο τον ετίμησεν Θεός και Άγιοι, τον εγένεσεν η Παναγία, τον εβάπτισεν ο Ιωάννης, τον επέρπαξαν οι σκύλ Εβραίοι, έριξαν αυτόν εις έχθρον τόπων, εις εχθρών δηλαδή τόπων, Αρχοντόπουλο και Καλαμιώνη, μύρωσέτουνε και μοιραϊδόνη, εμοιρώδησεν όλων των κόσμων, εμοιρώδησεν και σεν αφέντη, αφέντη μου να μη κοιμάσαι, άψον το κερί και έλα στην πόρτα. Εκείνη την ώρα ο νοικοκύρης του σπιτιού άνοιγε την πόρτα και μπαίνανε μέσα, αφού βέβαια στην πόρτα πάνω στεκότανε κρατώντας μια αναμένη λαμπάδα. Μόλις έμπαιναν μέσα έλεγαν Ιαν και ευλογίαν καλημέρα. Το καλημέρα είχε αν και ήταν νύχτα, έλεγαν καλημέρα, διότι η μέρα ήταν λαμπρή, επειδή ήταν μια μεγάλη χριστιανική εορτάσιμος ημέρα. Τώρα ο κύριος Αδαμίδης, το όνομας ο Παναγιώτης. Πόσα χρόνια είπαμε έσπαλα? 73. Θα λέει μας το κάλαντον αυτό, αλλά θα τραγουδία του και θα ψάλια του. Καλημέρα σας και πολλούς χρόνους, Ιαν και χαρά στον νοικοκύρη, Ιαν και χαρά στον νοικοκύρη, Ιαν και χαρά στα παλικάρα, Ιαν και χαρά στα παλικάρα, έξω στην αυλή και στο παλάτι, έξω στεκούνε τα παλικάρα και θυμίζουνε την αφεντιά σου.
Αφέντη μου να μην κοιμάσαι, απόψη βράδυ καλή βραδύ είναι. Απόψη βράδυ καλή βραδύ είναι, απόψη βράδυ Χριστός γενέθε. Απόψη γενέθε κι αύριο είναι στάθε, γράφει γράμματα βας τα Βαγγέλα, γράφει γράμματα βας τα Βαγγέλα. Γράφει γράμματα και τα ανεγνώθη, το παντοπούλτο το τιμημένο. Φτάνει. Ευχαριστούμε πολύ. Εννοείται ότι την παρέα σας αυτή την ακολουθούσαν και τα μικρά του χωριού. Ναι, όσοι ήθελαν από τα μικρά έρχονταν μαζί. Γιατί έρχονταν? Έρχονταν να τρώνε λεφτοκάρα, διάφορα πράγματα. Να δείχνας λεφτοκάρα και βόβας, Ναι. Άλλο. Ό,τι ευρύουσαν. ευρύουσαν. Α, τώρα, ποιος τα εκέραζε σας? Η νοικοκυρά? Η κοκκυρά κέραζε. Η κοκκυρά, η καλομάνα. Ναι. Η πιο γριά του σπιτιού. Συνήθως το εκέραζαν εσάς. Κρασί, άλλο και ούζο. Το ούζο σπάνιο ήταν. Σπάνιο. Κρασί. Κρασί. Αλλά είπες απράγνως, εγώ και νέσπαλα, ότι αέτσπα έπινα με το κρασί και δοκίμαζαμε από σπίτι το σπίτι και έλεγαμε ύστερα ας όλο το καλό κρασί επί νοτάδι. Διότι είχατε παραγωγή δική σας κρασιά. Ναι, όλα τη μέτρα κρασίας. Είχατε δηλαδή καλλιέργεια αμπέλου? Ναι, είχαμε αμπέλια πολλά. Δεν είχαμε αμπέλια. Ένας. Αμπέλια δεν είχαμε. Αλλά το κρασί. Κάθε δέντρο και ο ασμάς απάνω. Κλιματάκια. Τα δέντρα πάνω. Ναι. Όλα τα δέντρα ήταν γεμάτο σταφίδε. Και από εκεί επέρνετε και πίνετε. Πολύ σταφίδι δηλαδή. Ναι. Πολύ σταφίδι. Επίνετε στα κλαδιά, τα πουλιά τα τώρα. πίνετε τα κρασία σου. Πίνετε τα κρασία σου. Επομένως σας κερδούσαν κυρίως κρασί. Όταν έφευγε δεν το ελέτε. Κάποτε κάποιος αν και θέλει να ανοίξει το βαρέλι να δικίνω το βράδυ, φοβέριζαμε με τα περίστροφα να τσιμπαίνουμε το βαρέλι. Και θέλει και δοκίμαζαμε. Θέλει και θέλει. Περίστροφα παΐσετε. Για πώς έλεγαμε τα περίστροφα παγκίχαμε. Περίστροφα και έλεγαν κάπως αλλιώς λέγαμε. Τα ρεβόλια. Ρεβόλ, πιστόφ και κάτι κι άλλο. Ρεβόλια λέμε σε μέτρο στον καιρό. Τα παντζά. Εκείνα και έσανε ρεβόλια, έσανε παλαιού συστήματος. Όχι ρεβόλ, πιστόλ, αλλά κυρίως ρεβόλ έλεγαν. Ρεβόλια λέμε. Ή έλεγαν και το ρεβόλβερο. Ναι. Το ρεβόλβερο βέβαια. Άρα έβγαλε το ρεβόλβερο και δώσ' μας την καρδία, κάπως έναν τραγωδία. Βέβαια και από εκεί επέγνανε, τελείωναν το σπίτι όπως είπαμε και από εκεί κάτω πρωί ξανεπέγνανε στην εκκλησία. Και ύστερα επάνανε, είπες, στις ονομασίες, όλους τους χρήστες ήρθαν στο σπίτι. Και μετά από εκείνο, πήγαν ένα πανογύρ, σε ένα ορισμένο μέρος εμείς συνήθως είχαμε, όλο το χωρίο και μαζεύκονταν λοιπόν και Φορός. Από τις 10-11 η ώρα, συνέχεια. Όποιος αντέχει. Μάλιστα σε κάποιο μέρος είπε με το εξής, είπανε με ότι στο χωριό άμα κάνανε έτσι χορό, ο Μπεν οργανοπαίκτης έπαιζε, οι οργανοπαίκτες παίζανε συνέχεια, αλλά χορεύανε 100-200 άτομα. Το μεσημέρι πεινούσανε, πήγαιναν, τρώγανε, ερχότανε, χόρευαν αυτοί και οι υπόλοιποι επέγνανε εκείνοι, έτρωγαν και οι άλλοι συνέχισαν το χορό. Ώστε ο χορός να μην σταματήσει καθόλου. Το σπίτι που μπαίνατε μέσα ήταν στρωμένο το τραπέζι? Όχι, το τραπέζι δεν ήταν στρωμένο. Δεν ήταν όπως σε άλλα μέρη του πόντου, ας πούμε, το τραπέζι. Με τα 7 ευλογίες το λέγνε. Στρωμένο ήταν το πρωί όταν επέλεγε σαν ονομασίες. Την πρωτοχρονιά το βράδυ και στόλιζαν το τραπέζι, τίποτα. Και είχαν να πάνε κισμίσια, καραμέλες λέω, πορτοκάλια, φουντούκια, τίποτα είχα και πίναν. Όχι. Αλλά και σε φτάνει κάτι βασιλόπιτας. Βασιλόπιτα πίνανε, έλα μας, στο ζυμ. Στο ζυμ. Ναι. Ή τσουρέκ λέγανε τα αλλιώς. Στο ζυμ, Στο ζυμ έλαμε. Βάλετε να πες παράδες. Παράδες, βάλαμε. Τα έχετε γραμμένα αυτά. Τι να βρείτε τυχερό. Εντάξει. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά. Λοιπόν, έφτιαναν και ένα είδο από καλαμπούκια. Έφτιαναν λοιπόν αρμενοπόλυμα τα ονομάζανε. Αρμενοπόλυμα. Καλαμπόκι, έβραζαν καλό καλαμπούκι διαλεγμένο, σπυρί, το έβραζανε. Λοιπόν, και μετά ψινόταν καλά, έπαιρναν από εκείνο, το στράγγιζαν καλά το νερό, έβαζαν ζάχαρη, λάδι και έδιναν τον κόσμο. Τα παιδιά, τα μωρά ιδίως,
Τα μωρά ιδίως σε εκείνα έφτανε, διότι ήταν κερδικό, δεν τραμμένα τα μωρά. Αυτό το έκανε κάθε σπίτι. Κάθε σπίτι. Κάθε σπίτι. Και τα παιδιά που ερχόταν στο σπίτι τους έδιναν έναν βουβέρ. Στο πιάτο έβαλαν με το κουτάλι, έπαιρναν άλλο τα μωρά. Φτάνει στα σιγούφτα, βέβαια. Το πρωί και ξύπνασε η μάνα του γιατί ελερούσαν και δεν ξέρω τι. Άπεσα σέρε το καλαμπούκ, λάδι και ζάχαρη. Αρμενοκόλλημα. Αρμενοκόλλημα. Έπρεπε να είναι όλα τα σπίτια έπρεπε να τα αυτό τα Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα.